Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο 5ο επεισόδιο των Film Greeks Summer Edition από την Κάρπαθο, από την Αρκάσα Κάρπαθου και από τον Άγιο Νικόλαο, συγκεκριμένα την παραλία του χωριού. Είμαι ο Τάσος Καρδάκος. Και είμαι ο Γιώργος Μπράς. Καλώς ήρθατε. Γιώργο, εσύ πρέπει να μας πεις πού βρισκόμαστε αρχικά. Βρισκόμαστε στο χωριό μου, στην Αρκάσα, στην πανέμορφη παραλία του Αγίου Νικολάου, όπου έχω μεγαλώσει εδώ πέρα και έχω περάσει τις πιο ωραίες στιγμές της ζωής μου. Και τυχαίνει τώρα να έχουμε έρθει εδώ πέρα για κάποια gigs. Κάποιες δουλειές και αποφασίσαμε να κάνουμε το Summer Edition του podcast. Να είμαστε σε... Και είναι case and point, έτσι, δηλαδή μιλάμε για δουλειές και τα λοιπά και είμαστε εδώ για δουλειά. Μπράβο, ακριβώς. Κυριολεκτικά σε 4 ώρες έχουμε γύρισμα, ναι. Έτσι, οπότε μπαμ, ήρθαμε να μιλήσουμε έτσι για λίγα πραγματάκια, όπως βλέπετε και από τον τίτλο του σημερινού επεισοδίου. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς να αυξήσεις τον τζίρο σου, φίλε πελάτη, μέσω social media. Είναι γνωστό, το έχουμε πει πολλές φορές στα επεισόδια μας. Αν δεν έχεις online παρουσία της επιχείρησής σου στα social media, αργά ή γρήγορα, θέλεις, δεν θέλεις να το παραδεχτείς, σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει, η επιχείρησή σου θα γίνει irrelevant και θα εξαφανιστεί. Ναι, θα μείνεις πίσω. Δεν είναι τυχαίο, φίλε Γιώργο, ότι το κάνουν όλες οι επιχειρήσεις. Δεν είναι καθόλου τυχαίο, είναι της εποχής αυτό. Όποιος δεν έχει θα μείνει πίσω για πάντα. Οπότε θα σας πούμε μερικά πράγματα να κάνετε κι εσείς συμβουλευτικά. Από την εμπειρία μας, από την εμπειρία μας και από αυτά που βλέπουμε το τι γίνεται στην αγορά. Και φυσικά να μας βλέπουν και οι συνάδελφοι, εννοείται μπορούν να μας πούν στα σχόλια από κάτω αν θα παραλείψουμε κάποιους τρόπους. Πολύ σωστά. Στο τέλος, εννοείται. Μείνει μέχρι το τέλος αυτό το βίντεο. Έχουμε πάρα πολλά ωραία tips και όσο προχωράνε τα tips γίνονται και πιο valuable. Οπότε πριν ξεκινήσουμε, Γιώργο, like και subscribe είναι δωρεάν. Το κάνουμε αυτό από τον λίγο χρόνο ελεύθερο που έχουμε και προσπαθούμε να βοηθήσουμε και εσάς. Οπότε, αν εκτιμάς το γεγονός ότι ήρθαμε εδώ πέρα έξω, πολύ όμορφα στην παραλία και αντί να είμαστε μέσα στο νερό, είμαστε έξω και μιλάμε, έτσι, κάνε like και subscribe και ξεκινάμε. Πάμε. Με τον πρώτο τρόπο που, φίλε Γιώργο, πριν ξεκινήσουμε να βρούμε το κοινό μας, πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε οτιδήποτε να κάνουμε, πρέπει να ορίσουμε ποιο είναι το κοινό της επιχείρησης, έτσι. Δεν έχει κάθε επιχείρηση το ίδιο κοινό, έτσι. Και υπάρχουν έτσι διάφοροι τρόποι με τους οποίους μπορούμε να το ορίσουμε. Ο πρώτος εκ των οποίων είναι αυτό που κάνω εγώ συνήθως και θεωρώ είναι μια πολύ έτσι ευλογική στρατηγική, είναι πρέπει να κάτσεις με τον πελάτη ανάλογος τι τύπος επιχείρησης είναι και να δεις ποια είναι τα core values της επιχείρησης. Ποιες είναι οι βασικές αξίες που διέπουν την επιχείρηση. Τι προσφέρει ουσιαστικά, έτσι, ποια είναι το... Και ποια είναι και η φιλοσοφία, έτσι, γιατί πριν πάμε στο τι προσφέρει, ποιες είναι οι υπηρεσίες, το προϊόν, whatever. Να έχει μια ιστορία την οποία θα πρέπει να την προωθείς και να το δείξεις. Αυτό είναι αυτό που σε διαφοροποιεί από τους άλλους, η ιστορία σου, έτσι. Ακριβώς, γιατί ουσιαστικά αυτό που κάνει τον πελάτη ή τον χρήστη των social media να συνδεθεί μαζί σου είναι η προσωπική σου ιστορία, τι αυθεντικό έχεις, έτσι. Ξεκινήσαμε, λέμε, το podcast, το κάνουν όλοι. Το κάνουν όλοι, ναι μεν, άρα η ερώτηση είναι πώς θα διαφοροποιηθείς. Ο νούμερο ένα τρόπος να διαφοροποιηθείς δεν είναι ούτε πιο πολλά effects στο βίντεο, ούτε πιο γρήγορα edit, ούτε μουσική. Είναι το περιεχόμενο αυτό καθ' αυτό. Ναι, η ουσία το τι κάνεις. Οπότε, ξεκίνα με τον social media strategist, καθίστε κάτω και πιστεύω πολλές επιχειρήσεις μπορεί να μην έχουν κάνει καν αυτή την ερώτηση στον εαυτό τους. Τι πρεσβεύω, ποιες είναι οι αξίες μου, σίγουρα κάποιο λόγο θα έχεις που ξεκίνησες, ξέρω εγώ, να είσαι στα αμπέλια του πατέρα σου και να βγάζεις κρασί, στις ελιές, λέω τώρα, κατάλαβες. Όλα έχουν μια ιστορία, ό,τι και να πουλάς. Οπότε ξεκίνα από αυτό και γράψεις κεντρικές ιδέες. Δεύτερο βήμα. Σκέψου από την πλευρά του πελάτη, μη σκέφτεσαι σαν επιχειρηματίας. Είναι πολύ διαφορετικός ο τρόπος που το βλέπεις από την επιχείρηση σε σχέση με το πώς βλέπει ένας πελάτης. Πολλές φορές βλέπω από το πιο απλό. Μπαίνεις, είναι ο άλλος, ξέρω εγώ, επιχειρηματίας και λέει είμαι father, είμαι owner of that. Ο που μπαίνει, χέστηκε. Δεν τον νοιάζει. Έτσι. Δεν τον νοιάζει. Τον νοιάζει what's in it for them. Εγώ πώς μπορείς να βελτιώσεις τη ζωή μου. Οπότε τώρα είναι ξεκάθαρο και τα bios. Τώρα μου ήρθε σαν έξτρα. Ναι, μπράβο, ναι, σωστά. Μπράβο. Παράδειγμα. Είμαστε ένα κατάστημα ρούχων στο τάδε μέρος, ξέρω εγώ. Όχι.
Βγάλε αυτό και σε βοηθάμε να βρεις τον εαυτό σου μέσα από τα χειρούχα. Παράδειγμα, πρέπει να είναι το μήνυμα στραμμένο προς τον πελάτη χρήστη που μπαίνει. Πώς βελτιώνεις τη δική του ζωή. Ακριβώς, ναι, έλα σε εμάς. Ας πούμε, θα σου βελτιώσουμε το look σου, ξέρω εγώ. Ναι, απλά αυτό που γράφεις και στο bio και στα βίντεο είναι απαντάς στις ερωτήσεις που έχει ο πελάτης. Ο πελάτης μπαίνοντας, αλληλεπιδράοντας με ένα βίντεο και μετά μπαίνοντας στο προφίλ σου, οτιδήποτε, έχει κάποιες ερωτήσεις. Ξέρεις ποιες είναι οι ερωτήσεις του πελάτη. Είναι ακριβό, πόσο κάνει, τι προσφέρει, γιατί, whatever. Οπότε πρέπει να απαντάς την πιο βασική ερώτηση, λέω τώρα. Ωραία. Που έχει πελάτης σχετικά με το προϊόν. Να είναι ξεκάθαρο να βγαίνει ξεκάθαρο το μήνυμα. Ποια είναι η επιχείρησή σου και τι κάνεις και τι προσφέρεις. Ακριβώς. Και τελευταίο point για το πώς βρίσκεις το κοινό σου, που έχουμε σκεφτεί εμείς, είναι ότι πρέπει να επιλέξεις και την κατάλληλη πλατφόρμα, φίλε Γιώργο. Δεν κάνουν όλες τις πλατφόρμες για όλα και δεν είναι και το κοινό της κάθε επιχειρήσης σε όλες τις πλατφόρμες. Πολύ σωστά, ναι. Π.χ. ας πούμε για κάποιο επιχείρηση που απευθύνεται σε μεγαλύτερο κοινό είναι το Facebook, ας πούμε, ή και τα μικρότερο κοινό Instagram και TikTok. Ακριβώς. Έτσι. Οπότε και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μετά πάμε στο επόμενο basic, το οποίο είναι... Το οποίο είναι τα καθημερινά post, ας πούμε, ή όσο πιο συχνά γίνεται, τέλος πάντων. Εμείς έχουμε θέσει minimum, ας πούμε, ένα story και ένα post την ημέρα, όσο πιο ξεκάθαρο γίνεται να δώσει το μήνυμα της επιχειρήσης και να... Και ξέρεις τι, αυτό μπορεί να ακούγεται για πολύ, ναι, το έχουμε ακούσει, ναι, αλλά και να μην είναι κάθε μέρα. Ας είναι 2 φορές τη μέρα, την εβδομάδα, 3 φορές την εβδομάδα, συγγνώμη, και πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Δηλαδή, πρέπει να ξέρει ο άλλος ότι Δευτέρα ο Γιώργος ανεβάζει βίντεο. Και αυτό δεν θα γίνει την πρώτη, δεύτερη, τρίτη εβδομάδα. Δεν θα το ξέρει ο κόσμος, ναι. Αλλά την 100η εβδομάδα θα είναι σίγουρος, και χτίζεις εμπιστοσύνη. Και με τα stories, γι' αυτό λέμε και ένα story. Δεν είναι μόνο το post, και τα stories είναι σημαντικά. Stories όμως προσωπικά. Selfie mode, να μιλάς, να μιλάει το προσωπικό. Σε πιο personal. Γενικότερα αυτό που θες να καταφέρεις είναι να υπάρχει μια κίνηση. Να υπάρχει κίνηση συνεχώς, να είσαι μπροστά στα μάτια του άλλου συνεχώς. Γιατί πολλές φορές ο πελάτης, ρε παιδί μου, πες ότι εμείς κάνουμε βίντεο, ωραία, και να βάζουμε τα κλιπ μας στο podcast. Ξέρουν οι άνθρωποι που μας βλέπουν και θα μας βλέπουν ότι κάνουμε βίντεο. Αλλά μπορεί να μην χρειάζεται το βίντεο σήμερα. Αν συνεχίσεις να ανεβάζεις όμως, το λέω τώρα παράδειγμα για μας, ο άλλος μπορεί να πουλάει ρούχα. Είδα τα ρούχα σου μία φορά. Δεύτερη φορά, σε 3 μήνες, άλλος θυμάται ότι ο τάδε ρε εσύ δεν έχει κατάστημα με ρούχα. Μπράβο, ναι, θέλω να αγοράσω ρούχα, θα σου έρθει ο πρώτος στο μυαλό αυτός. Οπότε πέρα από τον αλγόριθμο που βοηθάει πάρα πολύ να ανεβάζουμε συχνά, με συνέπεια, είναι πολύ σημαντικό και γι' αυτό για τους πελάτες, έτσι, ότι είσαι στο μυαλό τους. Έτσι. Πολύ σωστά. Επίσης είναι σημαντικό να κάνεις διαφορετικά στυλ, ας πούμε, μίξη, είτε βίντεο είναι αυτό, φωτογραφία ή διαφορετικό στυλ βίντεο, για να κάνεις και λίγο πειραματισμό, να δεις ποιο λειτουργεί καλύτερα. Και πέρα από αυτό είναι σημαντικό να, ξέρεις, ρε παιδί μου, έχουν περάσει πλέον με το κινητό, είναι όλα πιο αφέψιμα, αλλά δεν είναι κακό να κάνεις και ένα πιο produced βίντεο, ναι, αλλά όχι και μόνο αυτό. Και όχι μόνο και το κινητό. Και όχι μόνο το selfie. Θέλει ένα συνδυασμό το πράγμα για να μην είναι βαρετό, ειδικά για αυτούς που σε παρακολουθούν καθημερινά. Έτσι. Και να μην επαναλαμβάνεις τα ίδια post. Έτσι. Εντάξει, μία επανάληψη θα υπάρχει. Ναι, αλλά μην είναι αυτή η βάση, ας πούμε. Πρέπει να φτιάχνεις συνεχώς καινούργια πράγματα. Και στα βίντεο αυτά που ανεβάζεις, λοιπόν, σου κάνουν σχόλια. Μην είσαι από αυτούς που σνομπάρεις τα σχόλια ή δεν σου αρέσουν ή τα βλέπεις αρνητικά ή whatever. Προφανώς δεν απαντάμε σε όλα τα σχόλια, αλλά είναι σημαντικό. Υπάρχει η επιλογή, το option, να απαντήσεις με βίντεο σε σχόλιο. Που είναι μια πολύ ωραία τακτική, διότι χτίζεις community. Ναι, πάει και διαπροσωπικό, ας πούμε, μετά. Οπότε σε εμπιστεύεται ο άλλος, δυνητικά πιο εύκολο να αγοράσει από εσένα. Και επίσης, και τα αρνητικά σχόλια, εσύ μπορείς να τα γυρίσεις θετικό, έτσι. Ακριβώς. Δεν υπάρχει περιορισμός. Γιατί και τα αρνητικά σχόλια δεν είναι. Κάποια είναι όντως κακία, αλλά κάποια μπορεί να είναι παρεξήγηση. Οπότε εσύ με μια επεξήγηση, ένα επεξηγηματικό βίντεο πάνω σε ένα αρνητικό σχόλιο μπορεί να το κερδίσεις. Και αυτοί συνήθως, φίλε, τα όχι που μετατρέπονται σε ναι είναι και πιο πιστοί πελάτες. Ακριβώς αυτό. Επίσης πρέπει να ξέρουν οι επιχειρηματίες ότι χρειάζεται και χρόνος και χρήμα
και υπομονή μεγάλη για να καταφέρεις να κάνεις branding, να φτιάξεις ένα όνομα, έτσι. Αυτό δηλαδή το έχουμε ξαναπεί νομίζω και στο πρώτο επεισόδιο, αν θυμάμαι καλά, ότι πριν καν μπει στη διαδικασία, πρέπει ο επαγγελματίας, και εσύ τώρα μιας και μας βλέπεις, αλλά και ο επαγγελματίας θα πρέπει να σου πει αν είναι σωστός, ότι κοίταξε. Και δεν θέλει να στα φάει για 2, 3, 4 βίντεο, έτσι. Και είναι σωστός, θα σου πει ξέρεις τι. Θέλει χρόνο αυτό το πράγμα. Προφανώς εσύ έχεις το άγχος ότι επενδύω χρήματα, θέλω να τα πάρω πίσω, αλλά όπως έχουμε πει, εμπιστεύσου τον και δες και την ευρύτερη αξία του περιεχομένου. Δεν ανεβάζεις βίντεο μόνο για να πουλήσεις σήμερα. Έτσι. Ανεβάζεις για τη γενική ιδέα που έχει ο άλλος και αντίληψη για την επιχείρησή σου. Έτσι, το οποίο αυτό, καλώς ή κακώς Γιώργο, δεν κοστολογείται. Έτσι. Κάτι που αναφέραμε και στην αρχή επίσης, το να είσαι ξεκάθαρος και στο content σου και στο bio της εκάστοτε πλατφόρμας. Να το κάνεις υπερβολικά απλό αυτό που θα πει. Δηλαδή το μήνυμά σου να είναι απλό έως και βλακώδες, ας πούμε. Έως βλακώδες, φίλε Γιώργο, υπάρχει ένα τρομερό βίντεο, υπάρχει ένα τρομερό βιβλίο που λέγεται Build a Story Brand ή Story Brand, έχει αυτή τη λέξη μέσα, Story Brand, θα το βάλουμε εδώ, να το δείτε. Όπου είναι τρομερός ο τύπος, ουσιαστικά σου λέει πώς να χτίσεις brand μέσω ιστοριών και λέει ότι έχει χτίσει η δουλειά της εταιρείας, ρε παιδί μου, παίρνει εταιρείες στην Αμερική, websites κτλ. Τεράστια ποικιλία επιχειρήσεων και τους κάνει clarify το message, τους κάνει ξεκάθαρο το μήνυμα. Και λέει το νούμερο 1 πρόβλημα που βλέπουμε σε websites, σε social media είναι ότι μπαίνεις στη σελίδα του άλλου και δεν ξέρεις τι κάνει και δεν ξέρεις πώς να αγοράσεις. Πρέπει να το κάνεις εντελώς βλακώδες. Σε βοηθάω να κάνεις αυτό με αυτόν τον τρόπο. Αγόρασε εδώ. Ακριβώς. Προσάρμοσέ το στο δικό σου brand και όπως έχεις εσύ, φτιάχνω βίντεο για επιχειρήσεις, ας πούμε, ό,τι θέλεις εδώ. Στείλε μου μήνυμα. Απλά ξεκάθαρα. Μπαίνεις μέσα, ξέρεις, κάνει βίντεο, αυτό, επικοινωνώ μαζί του με αυτόν τον τρόπο. Τέλος. Ακριβώς. Πολύ βασικό. Βασικότατο. Είναι πρέπει να βγεις λίγο από το εγώ σου. Έτσι. Έχεις το εγώ σου και είσαι και περήφανος γιατί είναι και δικό σου δημιούργημα ως επιχειρηματίας. Καλά κάνεις, αλλά πρέπει να σκέφτεσαι από την πλευρά του πελάτη και αυτό θα έχει το αποτέλεσμα που και εμείς που σε βοηθάμε και εσύ θέλεις να αυξήσεις τον τζίρο σου. Πάρα πολύ σωστά. Γιατί ξέρεις, κάποιοι λένε θέλω να είναι πιο επίσημα, ας πούμε, και ο άλλος δεν καταλαβαίνει τι θέλεις να πεις. Μπράβο. Και δεν τον χάνεις κατευθείαν. Καταλαβαίνεις μόνο εσύ. Ναι, ακριβώς. Έτσι. Δεν συζητάω για terminology και όρους που δεν είναι κοινοί, δεν τους ξέρει ο κόσμος. Ναι, δηλαδή ακόμα και εμείς όταν γράφουμε τώρα τα tips που λέμε εδώ για τα social media, έχουμε και εμείς τεχνικούς όρους. Εγώ με τον Γιώργο off camera μιλάμε πόσο είναι αυτό, ξέρω εγώ το F. Ναι. Δεν λέμε όμως για τα τεχνικά γιατί ή δεν τα ξέρεις ή δεν σε νοιάζει. Ναι, και τον πελάτη δεν τον ενδιαφέρει, ειδικά στο δικό μας τομέα. Τον νοιάζει να πάρει ένα βίντεο σωστό όπως πρέπει να είναι. Κάτι που έχω δει, φίλε, στο TikTok και το έχουμε σαν επόμενο point. Εντάξει, πόσο τρομερά είμαστε εδώ. Μαλακά. Δηλαδή, δυσκολεύομαι να... Εγώ δεν μπορώ να συγκεντρωθώ, ας πούμε. Το έχω εγώ, το προχωράω. Έχω δει, φίλε, κάποια βίντεο τα οποία για μένα είναι έως και cringe, τα οποία εγώ μπορεί να μην τα έκανα, αλλά ξέρω ότι λειτουργούν και για τον πελάτη μου έχουν νόημα και θα του φέρουν τζίρο, οπότε τα κάνω γιατί ο στόχος του πελάτη είναι να έχει περισσότερο τζίρο. Είναι κάτι viral σκετσάκια που είναι, ρε παιδί μου, με σενάριο. Ναι. Κάποιος πάει να αγοράσει κάτι και γίνεται κάτι, τα οποία αυτά για μένα είναι cringe. Αλλά πουλάει γιατί είναι πραγματικό και κάνεις relate, ας πούμε. Και αυτό και λειτουργούν, ρε παιδί μου. Ωραία. Σίγουρα. Ναι. Δηλαδή, ο πελάτης που το καταναλώνει, μη σκέφτεσαι εσύ σαν επιχειρηματίας, ας πούμε, αυτός που το καταναλώνει που θες να αγοράσει από σένα, αλληλεπιδρά με αυτό, πάει καλά. Οπότε τσέκαρε και αυτά τα. Σίγουρα θα τα έχετε δει, έτσι. Ναι, παντού είναι. Τα viral σκετσάκια. Και εμένα με κριτζάρουν πολύ, αλλά κάνουν τη δουλειά τους. Εκπληρώνουν το σκοπό, ρε φίλε. Ακριβώς. Και προσαρμόσε τα προφανώς στη δική σου επιχείρηση. Εντάξει. Επίσης, κάτι πάρα πολύ σημαντικό, απαραίτητο βασικά, να διαφημίσεις. Να κάνεις διαφημίσεις. Google Ads, Facebook Ads, Instagram Ads. Γιατί αυτό είναι αυτό που λένε. Για να βγάλεις χρήμα πρέπει να δώσεις χρήμα. Ακριβώς. Και να πούμε εδώ ότι μέρος της στρατηγικής και της πρότασης που κάνουμε εμείς συνήθως είναι ότι λέμε κάνε 12 minimum τώρα λέω το μήνα έως 20 βίντεο το μήνα ενώ short βίντεο Instagram, TikTok. Οπότε πες να με ανεβάσεις 20 βίντεο
Και με ρωτάνε μετά, γιατί δεν βάζουμε κάθε μέρα βίντεο. Πρόσεξε. Άμα δεν βάζεις 5 μέρες τη βδομάδα, επί 4 εβδομάδες, 20 βίντεο το μήνα. Από τα 20 βίντεο αυτά, Γιώργο, το ένα θα πάει καλύτερα οργανικά από τα υπόλοιπα. Οπότε, αν θέλεις να βάλεις διαφήμιση ad dollars πίσω από το περιεχόμενο, θα βάλεις σε αυτό που πάει καλύτερα. Ακριβώς. Αλλά άμα δεν κάνεις εξ αρχής ποσότητα μέσα στο μήνα σου, ναι. Για να δεις τι δουλεύει. Ποιο πάει καλύτερα και έχει πολύ μεγάλη πιθανότητα, γιατί μου λένε γιατί να κάνουμε 5 βίντεο και να βάλουμε διαφήμιση. Γιατί αν κάνεις 5 βίντεο έχεις λιγότερες πιθανότητες κάποιο να πάει καλά, οπότε θα χάσεις και τα λεφτά και της διαφήμισης. Μπράβο. Πολύ σωστά. Και επίσης υπάρχουν free courses για να τα κάνεις και μόνος άμα θέλεις να βγάλεις, να βάλεις διαφημίσεις, να τις σετάρεις. Ναι, γιατί να πούμε κάτι πολύ βασικό. Εμείς τώρα κάνουμε το περιεχόμενο και κάνουμε και ένα strategy. Ωραία. Το να τρέχει κάποιος διαφημίσεις είναι διαφορετική δουλειά. Ακριβώς, ναι. Είμαστε στην Ελλάδα, θα δώσουμε μια συμβουλή, αλλά εγώ προσωπικά τουλάχιστον λέω: κοίταξε, αυτή δεν είναι δουλειά μου. Μπορώ να σου δώσω συμβουλές, αλλά αν δεν έχεις χρήματα να πληρώσεις έξτρα για διαφημιστή, τέλος πάντων, υπάρχουν και το Facebook Ads Manager, έτσι, της Meta, έχει courses για να τρέχεις διαφημίσεις. Γιατί μπορεί να είσαι και μικρή επιχείρηση. Ακριβώς, βέβαια. Και υπάρχουν και οι ανάλογοι επαγγελματίες στο συγκεκριμένο κομμάτι. Εμείς κάνουμε μόνο για τα δικά μας τις διαφημίσεις. Ρε φίλε, θα ήταν ψέμα. Εγώ μπορώ να το κάνω. Έτσι. Αλλά δεν θα είναι optimal το αποτέλεσμα για τον πελάτη. Ακριβώς. Γιατί δεν το πω ψέματα. Ναι, ακριβώς. Ναι. Έτσι. Ναι, δεν είναι δουλειά σου αυτή. Ο καθένας. Εγώ το κάνω για μένα μόνο. Μου το έχουν ζητήσει, λέω παιδιά, εγώ δεν το κάνω. Δεν ειδικεύομαι. Συμβουλές μπορούμε να δώσουμε, αλλά μέχρι εκεί. Ναι. Niche content. Ποια είναι η άποψή σου για το niche content? Ένα content το οποίο είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο, δεν είναι ρε παιδί μου το γενικό το coaching, δεν είναι το γενικό το beach bar. Ναι, αυτό είναι και το... Πουλάει ασφάλειες για σκυλιά, λέω τώρα. Και αυτό είναι και... αυτός είναι ο τρόπος που θα βρεις και το κοινό, το συγκεκριμένο. Έτσι. Μόνο άμα κάνεις πάνω στο συγκεκριμένο κοινό, να δώσουμε κανένα παράδειγμα. Ας πούμε, έχεις ένα εστιατόριο, δείξε και μια συνταγή που λέει ο λόγος, κατάλαβες. Δώσε λίγο αξία σε αυτό το πράγμα. Μην διαφημίζεις μόνο, δώσε και κάποια tips. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα σου πω κι άλλο tip τώρα. Εντάξει, λέμε tips, εμείς είμαστε free, δεν είναι φόβο μας να δώσουμε value. Έτσι. Ναι, αλίμονο. Ενώ θα μας κλέψουν οι ανταγωνιστές οι δικοί μας. Έτσι, γιατί τα λέγαμε σε προηγούμενο επεισόδιο και για τους πελάτες. Ναι. Μην φοβάσαι τον ανταγωνισμό, θα δώσουμε και εμείς το value. Ακριβώς. Είμαστε εδώ στην Κάρπαθο λοιπόν και μιλούσαμε με έναν φίλο του Γιώργου που έχουν ένα τρομερό κατάστημα, ένα ρεστοράν. Να πούμε ποιο είναι. Ναι, το Δελφίνι. Τα καλύτερα εστιατόρια της Καρπάθου. Από το καλύτερα ψαροταβέρνες. Και μας λέει, μας έβγαλε ντολμαδάκια και κολοκυθοανθούς που είναι local εδώ στην Καρπάθου. Και λέω, πω αυτό χειροποίητο. Και μου λέει, η γιαγιά τα φτιάχνει ένα-ένα. Και το δικό μου το μυαλό, επειδή 24/7 δουλεύει με το περιεχόμενο, λέω φαντάζομαι με το iPhone, ρε φίλε. Ή με το ό,τι είναι, ξέρω εγώ. Γιαγιά, πώς το φτιάχνεις, την ώρα που το φτιάχνει, ξέρω εγώ. Μου έμαθε η μάνα μου, ξέρω εγώ. Αυτό είναι viral χθες. Τέλος, ναι. Χθες, έτσι. Ναι. Δεν είναι απαραίτητο να δείξεις την αστακό μακαρονάδα δηλαδή. Ναι. Υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία μπορείς να αναδείξεις. Που μπορεί, ρε παιδί μου, τώρα ο Γιώργος θα μας ακούσει αν το κάνουμε αυτό. Αλλά στο παράδειγμα, τι έχεις να κερδίσεις συγκεκριτικά με το τι έχεις να χάσεις άμα μοιραστείς την πληροφορία της συνταγής που λέμε τώρα. Ο Γιώργος, ο ιδιοκτήτης λοιπόν, ο φίλος, θα μπορούσε να πει ότι Χριστί, δεν θέλω να δείξουμε πώς το φτιάχνω, αλλά άμα κάνεις ένα βίντεο που δείχνεις πώς το φτιάχνεις με την ιστορία, θα γεμίζει το μαγαζί, για όλο το καλοκαίρι. Μα να σου πω κάτι, συνταγές είναι όλα. Ας πούμε, το χέρι της γιαγιάς είναι τώρα που τα κάνει. Είναι το καρπάθικο. Είναι το καρπάθικο το χέρι. Μπράβο. Τώρα μπορούν να το κάνουν όπου θέλουν, σαν της γιαγιάς δεν θα είναι. Πάνω λοιπόν στο niche content, γιατί μου ήρθε αυτή η ιδέα όταν συζητούσαμε για τη θεματολογία του επεισοδίου, ο Άλεξ Χορμόζη, ο top business person, άμα δεν βλέπετε Χορμόζη, άμα είστε βιντεογράφοι, freelancers, δείτε χθες, έκανε ένα επεισόδιο λοιπόν στο podcast και λέει πως μία κοπέλα με 5.800 followers κάνει πάνω από 1 εκατομμύριο τζίρο το χρόνο. Και δεν θυμάμαι, αυτή τώρα πουλούσε ένα insurance, ασφάλειες για κάτι πολύ ειδικό. Που λέμε τώρα για το niche content που είναι πολύ ειδικό περιεχόμενο. Που δεν είναι απαραίτητα αρνητικό. Έτσι, μπορεί να είναι και πολύ θετικό. Οπότε αυτή με μόνο 5.800 followers και θυμάμαι χαρακτηριστικά έλεγε ότι ούτε καν είχε το blue tick, ας πούμε, δεν το είχε πληρωμένο το blue tick στο Instagram και του έκανε πολύ εντύπωση. Λέει, πώς βγάζει 1 εκατομμύριο το χρόνο χωρίς blue tick, ας πούμε. Πώς εμπιστεύονται οι άλλοι. Whatever. Λέει ότι επειδή είναι ακριβώς τόσο niche και έλυνε πρόβλημα συγκεκριμένο, έτσι, με πολύ συγκεκριμένο περιεχόμενο, 1 εκατομμύριο το χρόνο. Οπότε δεν έχει να κάνει και απαραίτητα και με το
Έτσι. Ούτε τα views, ούτε αυτά. Το ναι. μέτρο επιτυχίας, εσένα είναι να σου ούτε τζίρος, Ναι, λεφτά. Άμα έχεις και huge followers, Τέλεια. καλό είναι να έχεις παραπάνω προφανώς, αλλά δεν είναι το μέτρο επιτυχίας ή αποτυχίας. Μπράβο. Έτσι. Ένα άλλο πολύ σημαντικό format για επιχειρήσεις B2B. B2B, ναι, με επιχειρήσεις. Είναι το podcasting, πώς κάνουμε εμείς καλή ώρα. Γιατί σε βλέπει ο άλλος, ακούει τις απόψεις σου, παίρνει value μέσα από αυτό. Ήρθε το συγκεκριμένο format για να μείνει, γιατί οποιοδήποτε μπορεί να το κάνει, έτσι. Και είναι και budget efficient. Είναι budget efficient, ναι, είναι πολύ φτηνό, ας πούμε, σε σχέση με να κάνεις μια άλλη παραγωγή ίσως πιο μεγάλη. Και αν δεν πιστεύεις σε εμάς τώρα, δύο τύπους που κάθονται στην Κάρπαθο και λένε τα δικά τους, ας πούμε, follow the money. Το YouTube και το Spotify, το Spotify ξεκίνησε και ήθελε να γίνει ο πρωτοπόρος στα podcast, να πάρει θέση από τα Apple Podcast και το κατάφερε. Θυμίζω στα γρήγορα 100 εκατομμύρια το πρώτο deal του Joe Rogan, ή 200 νομίζω, δεν θυμάμαι, ένα ακραίο νούμερο. Οπότε οι μεγάλες πλατφόρμες, οι μεγαλύτερες πλατφόρμες στον κόσμο διανομής περιεχομένου επενδύουν πολλά χρήματα στο podcasting. Το YouTube τώρα έχει ξεχωριστό section, session για podcasting, οπότε αν αυτές οι πλατφόρμες που κινούν και ορίζουν τα trends στα media επενδύουν χρήματα, ακολούθησε και εσύ τα trends, κάπου πάει αυτό, δεν είναι τυχαίο. Ο MrBeast, ο μεγαλύτερος YouTuber του κόσμου, όλων των εποχών, πρόσφατα έκλεισε και deal με το Amazon. Θα κάνει τα Amazon Games. Beast Games. Τα Beast Games που μου έδωσαν απεριόριστο budget. Θυμίζουμε ότι είναι από τα πιο watched video στο YouTube. Στην ιστορία το Squid Game video που έχει κάνει, μπορεί να το έχετε δει. Είχε κόστος $4,5 εκατομμύρια και τώρα του έδωσαν, λέει, το Squid Game αυτό το βίντεο. Θα είναι ένα ακόμα το χειρότερο βίντεο, το χειρότερο επεισόδιο της σειράς της Amazon. Αλλά ο MrBeast, γι' αυτό ήθελα να το πω, ότι λέει ότι ουσιαστικά η τηλεόραση αντικαταστάθηκε από το YouTube. Παλιά, φίλε Γιώργο, ο κόσμος κατανάλωνε media μέσω της εφημερίδας. Το ραδιόφωνο αντικατέστησε την εφημερίδα. Η τηλεόραση αντικατέστησε το ραδιόφωνο. Το YouTube αντικατέστησε την τηλεόραση. Και τώρα μετά το YouTube θα βγει κάποιο AI. Εξελίσσεται αυτό. Έτσι. Οπότε μην είσαι old fashioned, ακολούθα τα χρήματα, ακολούθα τις μεγαλύτερες πλατφόρμες στον κόσμο που επενδύουν χρήματα σε αυτό, έτσι, και μόνο να κερδίσεις έχεις. Ναι, ειδικά τώρα αν είσαι B2B business και B2C, αλλά σε πολιτικές περιπτώσεις, κυρίως για B2B, δηλαδή αν παρέχεις υπηρεσίες σε άλλες επιχειρήσεις. Άλλο ένα πολύ viral tip είναι η διάδραση του προσωπικού της επιχείρησης. Να μπαίνουν σε ρόλους, να κάνουν σκετσάκια. Έτσι, ουσιαστικά αυτό που είπαμε πριν, και success stories από πελάτες. Έτσι, πολύ βασικό. Είναι αυτό που λέγαμε, ότι να δημιουργείς από την οπτική του πελάτη. Μπράβο, ναι. Δηλαδή, ο πελάτης, αν μπει στο περιεχόμενο σε βρει από ένα βίντεο, ας πούμε, στο TikTok και μετά μπει στο προφίλ σου και δεν έχεις κάποια testimonials, κάποιον πελάτη, κάποιο success story που να λέει τι κάνεις, γιατί να σε επιλέξει. Έτσι είναι. Ναι, και συνήθως στα success stories, στα testimonials, ο πελάτης θα δείξει σε αυτά που είσαι καλύτερος. Έτσι. Θα πει, ο Τάσος είναι και πολύ ευγενικό παιδί παρόλα αυτά, ας πούμε. Έτσι. Πολύ... Ρε φίλε, ο πρώην πελάτης σου για κάποιο λόγο σε επέλεξε. Οπότε δείξεις το αυτό, έτσι ώστε και ο δυνητικός μελλοντικός πελάτης σου να έχει έναν ακόμα λόγο να αγοράσει από εσένα. Πολύ έτσι. Αυτά. Αυτό νομίζω για το συγκεκριμένο θέμα. Σίγουρα υπάρχουν και άλλα πράγματα πολλά να πούμε, αλλά πρέπει να πάμε να ρίξουμε καμιά βουτιά. 100%. Να ξανήσουμε μια βουτιά και να γυρίσουμε να βαρέσουμε καλά ένα επεισοδιάκι. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Like, subscribe. Γράψτε μας από κάτω αν έχετε κάποιες άλλες ιδέες εσείς, αν συμφωνείτε μαζί μας, αν διαφωνείτε. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο. Τα λέμε.